εκεί κάτι τις δίνουν. Ναι, ψυχή μου. Αυτά έχουν ισοεξημερωθεί μωρέ, ειδικά τα πετοφάγα. Πάρ' τον καπνό μες. Να βάλεις χειρόφρονο και θα κάτσω εγώ εκεί. Κάτσε εσύ να πας εσύ τα σάλια. Θα τα φάω, δεν έχω πρόβλημα. Και φίλοι θα τις δώσω. Μα είναι πετοφάγα ρε παιδιά, τα πλάκα τα εγώ. Πάει να στέλνω φωτογραφία. Κατερίνα. Κοίτα που διαβάζω. Κοίτα η μεγάλη. Μα δεν κάνει γλυκό, δεν κάνει. Κάνει, Στο κεφάλι της. Αυτή τραβάτε ρε παιδιά, αυτό είναι όρθια. Μπαίνει μέσα στην οθόνη μου, σε παρακαλώ. Και τα θέλει και αυτή. Να το τις δίνουνε. Καλέ δεν το πιστεύω. Κοίτα. Πάνε και τα τέτοια, πάνε και στο δοκάνι. Πάνε και πάνε. Σίγουρες. Δώσ' μου ένα αντιφέρω στο παράθυρο και μετά έλεγα εσύ. Πιο πάνω, δεν μπορείς να πας. Πιο πάνω, στην ψηλή θα πάω. Ψηλή. Καλά έχουν εξοικειωθεί το πραγματάκια. Ναι, και το άλλο και πως κάνει το παράθυρο. Περιμένει και στην οργάνωση. Τα έρθει. Κοίτα που πάει να χτυπήσει. Δεν είναι χτυπημένα, αυτό είναι σίγουρο, το ξέρετε. Να και τα λιμαράκια. Χτυπημένα είναι γαϊδουράκι, είναι το φυσικό της περιβάλλον το πραγματικά. Που είναι άσχημη ψηλή αυτή. Έρχεται σε εμάς τώρα. Έρχεται εδώ τώρα. Πώς τα γάμια. Ένα φυλάκι στο μασί. Ωραίο. Δεν το πολυρωτάς τη γλώσσα. Ωραίο πράγμα. Να ελαλασσόμαστε. Έλα, ξένα ένα κασσόν. Ελάτε εδώ όλοι να τραβήξετε Πόσο πώς θα τρώει. είσαι? Δώστε παξιμάδια. Μη βιάζεστε. Φέρε κάνα μαξιμάκι. Έχει παξιμαδάκια. Δώσε. Ελάτε να πάρεις εδώ. Αν είναι με βγάλετε φωτογραφία. Πού είσαι μωρέ, πειράζει. Πιναλέα μου. Δεν τη γλώσσα. Κάτσε. Πιναλέα μου. Δώστε και στα άλλο, μπορεί το άλλο. Αχ, και στην άλλη παιδιά λίγο. Κοίτα πώς κοιτάει. Έλα δώσου το. Με παράμο. Ο Ριβάνης ο Λουσίτας και... Αχ, κοίτα, έρχεται και άλλη παιδιά, δεν είναι. Δεν έβγαλα τίποτα. Μπράβο. Γλώσσα, μια γλώσσα. Μια γλώσσα. Τη γλώσσα, παιδιά. Έλα, Ξύλο. τώρα. Μαλώνει. Έλα τώρα, μεγάλο. Κοίτα και τα δυο το κεφάλι. Κάτσε. Βάλω την Κριστίνα μία. Πούλα μου. Τα έφαγε τα κέρδη. Τώρα μετά θα τα καθαρίσω εκεί πέρα. Έλα, Κατερίνα. Θα τα καθαρίσω και την άλλη φορά θα τα καθαρίσω. Κουτούλα, πούλα μου την Κάτσε να βάλω μία την Κριστίνα μία. Έλα, τρώει! Δεν την προλάβει. Μακριά να τους την κρατάς και να Στην αναγκάζει και μετά έτσι. Περίμενε. Εδώ. Κοίτα, το βλέπεις. Έλα εδώ. Και βάλει μέσα να το βάλει. Έλα. Είναι μεγάλο το κεφάλι. Το ψηρί δεν φτάνει, κοντούλα βολεύεται. Πώς την τρώει τη γλώσσα μου, έρχεται και άλλη τώρα. Κάνε πιο πέρα τώρα, θα τσακωθούν τώρα αυτές. Έλα, ποιος άλλος θέλει να... Θα ταΐσει, θέλει κανείς. Θέλει κανείς να ταΐσει. Παιδιά, θα ταΐσει κανένα. Πάει, σε ζητάνε. Βάγιο, σε ζητάνε, Χριστίνα, να έρθεις εδώ που ταΐσει. Πάνε τώρα, το φάγανε και το ποτάρι. Κοίτα, τρεις. Πώς πάρτεις έχουν ολόκληρες. Πάτε να βάλει το κεφάλι μέσα. Και τσακώνονται τέλος κοίτα, τσακώνονται. Συγγνώμη, μια την άλλη τώρα, Μην τα γελάς τώρα. Όχι εσύ, δεν είσαι άσχημα. Την άλλη θέλω. Τη μικρούλα. Έτσι βρε, δώσει και στο Καλά, μεγάλο. δεν δίνω για να με βγάλει φωτογραφία. Έλα. Έλα. Στην άλλη. Στην άλλη. Αυτό πρέπει να ανάψει λίγο το μεγάλο. Ναι. Έλα, τέλος, γεμίσαμε σάλια. Άντε, βλέπει, δεν βλέπει. Σήκωσε. Άντε. Σήκω να κάνω πολύ. Άρα τα παιδιά δεν βλέπουν πίσω, παιδιά. Να έρθουνε, πως είστε. Αλλά